Part 8. Έχουμε χαθεί, αλλά νομίζουμε θα βρούμε το δρόμο. Πού είναι μαλάκα? Τι λες ρε Νέτα, έχουμε χαθεί παιδιά. Έχουμε χαθεί. Το Μιραμάρι στο τέλος. Ναι καλά, έχουμε χαθεί. Πάμε εδώ παραλία, αριστερά, αριστερά. Όχι, προχωράτε ευθύ. Χαθήκαμε παιδιά, χαθήκαμε. Στο Λομόντα. Πάμε μια βουτιά στην παραλία ρε. Χαθήκαμε, έχει μια ωραία παραλία από εκεί παιδιά. Όνειρο, όχι προχωράμε, θα χαθούμε. Keep walking. Όπου έχουμε χαθεί παιδιά. Αγαπητοί μου τηλεθεατές, έχουμε χαθεί, αλλά προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε να περάσει, ό,τι περνάει από το χεράκι μας, για να βρούμε το δρόμο της επιστροφής. Πάμε λίγο παραλία ρε μαλάκα. Ναι πάμε. Είπαμε για μπάνιο. Ναι ρε πάμε μια παραλία. Αγαπητοί τηλεθεατές, στο part 9 θα σας δείξω μια ωραία παραλία. Άμα πάμε. Δεν σου κρατάω και υπόσχεση.